κόλληβα για αρχάριους με μία μονοκούπα σιτάρι και απλά σχέδια. Επίσης στο κανάλι θα βρείτε κόλληβα για μισό κιλό σιτάρι. Πάμε στη σημερινή. Παίρνουμε μία κούπα σιτάρι οφλιωμένο. Είναι μία κούπα των 250 ml. Μπορείτε να πάρετε και των 200 ml αν θέλετε πιο μικρή ποσότητα. Καθαρίζουμε καλά το σιτάρι. Το πλένουμε σχολαστικά, χρησιμοποιώντας και τα δυο μας τα χέρια, τρίβοντας το για να βγάλει ό,τι σκόνη υπάρχει. Το ξεπλένουμε αρκετή ώρα. Και το βάζουμε σε νερό να μουλιάσει και να φουσκώσει για περίπου 8 ώρες. Την επόμενη μέρα βλέπουμε ότι έχει φουσκώσει λιγάκι και βάζουμε σε κρύο νερό για να βράσει. Μόλις αρχίσει να βράζει, βάζουμε μισό κουταλάκι αλάτι. Αφήνουμε να βράσει για περίπου 35-40 λεπτά ανάλογα με το σιτάρι. Θα το δείτε και αν έχει σκάσει όπως αυτό, τότε είναι έτοιμο. Το σουρώνουμε. Το βάζουμε να στεγνώσει πάνω σε πετσέτα. Από κάτω βάζουμε μια απορροφητική και από πάνω μια πιο λεπτή για να μπορούμε να το συλλέξουμε. Θα καβουρδίσουμε τα αμύγδαλά μας που είναι περίπου μια κούπα και ό,τι ξηρό καρπό θα χρησιμοποιήσουμε το βάζουμε καβουρδισμένο για να μην λασπώσει μέσα και να έχει καλύτερη γεύση. Το ίδιο θα κάνουμε και με το σουσάμι. 1/3 της κούπας σουσάμι. Όχι πάρα πολύ για να μην πικρίσει. Επίσης το ίδιο θα κάνουμε με 1/3 της κούπας αλεύρι. Το σοτάρουμε και αυτό. Ανακατεύουμε συνεχώς με ξύλινη κουτάλα μέχρι να πάρει ένα ξανθό χρώμα. Το κρατάμε και αυτό σε ένα μπολ. Επίσης θα βάλουμε μία κούπα καρύδια να καβουρτιστούν και μία κούπα αμύγδαλα αν δεν τα πάρετε έτοιμα ψημένα. Θα τρίψουμε σε πολυκόφτη το σουσάμι και μισή κούπα στραγάλια προαιρετικά να γίνουν σκόνη. Μετά από 4 έως 6 ώρες θα δούμε ότι το σιτάρι μας έχει στεγνώσει. Προσοχή τους καλοκαιρινούς μήνες γιατί χαλάει εύκολα. Το βάζουμε σε ένα τάπερ και θα προσθέσουμε τώρα τη σκόνη που τρίψαμε στον πολυκόφτη και το καβουρτισμένο αλεύρι. Μισή κούπα σταφίδες, μία κοφτή κουταλιά κανέλα, 1/3 από το κουταλάκι σκόνη γαρίφαλο. Ανακατεύουμε καλά. Όλες αυτές οι σκόνες που βάλαμε θα απορροφήσουν κάθε υγρασία. Αν θέλουμε κλείνουμε το σκεύος και το αφήνουμε στο ψυγείο μέχρι την άλλη μέρα πριν τη λειτουργία ή και το φτιάχνουμε αμέσως. Σε πολυκόφτη θα τρίψουμε λίγο τα καρύδια να χτυπάνε λίγο στο δόντι και πριν πάμε στην εκκλησία θα κάνουμε το τελείωμά του, το στολισμό του. Θα βάλουμε και τα τελευταία υλικά. Το καρύδι βάζουμε σε μία κούπα ή σε ένα πιάτο πιο ανοιχτό, όποιο σας αρέσει εσάς, το στρώνουμε καλά το σιτάρι. Από πάνω θα βάλουμε 5-6 κουταλιές φρυγανιά, είναι το στρώμα που θα εμποδίσει τη ζάχαρη που θα μπει από πάνω να απορροφηθεί και να σπάσει από το σιτάρι από κάτω, είναι σαν μονοτικό αυτό. Στρώνουμε καλά και γύρω γύρω, προσέχουμε να μην εξέχει κάτι, το ισιώνουμε. Και θα βάλουμε μία κούπα κρυσταλλική ζάχαρη ή ακόμα μπορείτε να βάλετε και άχνη ζάχαρη. Θα τη στρώσουμε ομοιόμορφα να μην φαίνεται από κάτω τίποτα. Επίσης θα μας βοηθήσει μία πετσέτα για να στρωθεί όμορφα η ζάχαρη από κάτω. Και μετά θα κάνουμε ό,τι σχέδιο μας αρέσει με αμύγδαλα ή και με σκέτη κανέλα κάνοντας ένα σταυρό. Αν το θέλουμε για το ψυχοσάββατο δεν βάζουμε χρυσά στολίδια ή ασημένια αυτά τα βρώσιμα, αλλά μόνο αυτά τα υλικά ή ακόμα και σκέτο ένα σταυρό που θα φτιάξουμε με κανελίτσα. Πείτε μου εσείς στα σχόλια τι άλλο υλικό σας αρέσει να έχει το σιτάρι. Γεια χαρά!